η ποίηση, la poésie, το θέατρο, le théâtre, ο χορός, la danse, η μουσική, la musique, η ζωγραφική la peinture, και η γρυπτική, les arts plastiques. Πειραιάς, Pirée, Μασσαλία, Marseille, δεσμοί πολιτισμού, relations culturelles. Το ότι η Ελλάδα τιμήθηκε σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, ότι ο Πειραιάς ξαναμπήκε στο χάρτη της Ευρώπης, είναι για μένα το μεγαλύτερο κέρδος. Όσοι από εμάς το ζήσαμε, διαπιστώσαμε και την αγάπη αλλά και τον θαυμασμό των επισκεπτών του δικού μας περιττέρου, αλλά και των δικών μας εκδηλώσεων. Μεγάλο. À présent, la conquête dont il s'agit est celle des cœurs et des esprits. Et les événements mis en place en 2013 à Marseille ont permis pendant 4 jours, du 28 au 31 juillet, de faire connaître ou redécouvrir certains aspects majeurs de la culture grecque, grâce aux groupes et artistes partis d'ici du Pirée pour rayonner en divers espaces. Δευτέρα 29 Ιουλίου, τρίτη μέρα της παρουσίας μας στη Μασσαλία, αφιερώθηκε στο θέατρο. Συγκεκριμένα παρουσιάστηκε από την ομάδα Quatre Éléments η παράσταση «Η ιστορία ενός μικρού ξεσπάσματος», όπου όλα ανατρέπονται, βασισμένο στο Roberto Zucco του Bernard Marie Colté, διασκευή ενός σύγχρονου γαλλικού θεατρικού έργου με αποσπάσματα ελληνογάλλων κλασικών συγγραφέων σε σκηνοθεσία της Ελισάβετ Θεοδόρου που έχουμε σήμερα κοντά μας. Με τον Adrien Colderon, Violette Letoqueur, Lambert Πουνέλ. Με διαβατήριο τη γαλλική γλώσσα και σώμα τον Ρομπέρτο Ζούκο, μας μετέφεραν από το κατάμεστο υπαίθριο θεατράκι της πλατείας του Δημαρχείου της Μασσαλίας στον Πειραιά, της Μελίνας Μερκούρη. Από εκεί μας ταξίδεψαν στο νησί των Κιθήρων, του Charles Baudelaire. Στη συνέχεια, γυρνώντας την πόλη του Κωνσταντίνου Καβάφη και βάζοντας το κόκκινο φουστάνι της Ελευθερίας Αρβανιτάκη, μας επανέφεραν σε μια βίαιη παγκόσμια πραγματικότητα. Επικαλέστηκαν τον άνθρωπο, του Γιώργου Σεφέρη, θυμίζοντάς μας παλιές υποσχέσεις, αναζητώντας ελπίδα για το μέλλον. Μας αποχαιρέτησαν με τον αιώνιο ύμνο στην αγάπη, από την Αντιγόνη του Σοφοκλή. Μέσα από τη φρεσκάδα και την ενέργειά τους, μάγεψαν ελληνικό και γαλλικό κοινό, αφήνοντας μία πνοή αισιοδοξίας και αποδεικνύοντας πως η τέχνη και ο πολιτισμός υπερνικούν σύνορα και φραγμούς, ενώνουν τους ανθρώπους και γεφυρώνουν τις καρδιές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο του Πειραιά, κύριο Βασίλειο Μιχαλολιάκο, ένα αιώνιο έφηβο με τη δύναμη του άνοιγμα πνεύματος. Δηλαδή είναι 100 ετών. Αυτό είναι γενικός όρος, βλέποντας και πραγματικά που πήρε το ρίσκο να εμπιστευτεί μία νέα ομάδα Ελληνογάλλων καλλιτεχνών, εκπροσωπήσαμε το θέατρο και ήταν μεγάλη μας τιμή να μας εντάξει μέσα σε όλη αυτή την αποστολή. Ανάμεσα στο μεγάλο καράβι εργοναυτών προς μία πορεία για πραγματικά ένα μέλλον μέσα από την τέχνη, μέσα από τον πολιτισμό, διότι ιδίως σε περίοδο κρίσης πρέπει να ποντάρουμε στην τέχνη μας και στον πολιτισμό μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.